ευχαριστώ την ελληνική δικαιοσύνη. Είναι μια μεγάλη ηθική δικαίωση για την οικογένειά μας, αλλά το παιδί μου δεν γυρίζει πίσω. Ευχαριστώ. Ευχαριστώ και εδώ από τη δική μου πλευρά τη δικαιοσύνη, όλο τον απλό κόσμο τον οποίο μας παραστάθηκε σε αυτό εδώ πέρα τη μαραθώνια του δικαστικού αγώνα. Βασικά να ευχαριστήσω τους δικηγόρους μας, οι οποίοι μας παραστάθηκαν όλοι αυτή εδώ πέρα τη στιγμή. Δεν θέλαμε την εξόντωση των δολοφόνων του Άλκη. Επιθυμούσαμε δικαιοσύνη, δικαίωση, υπήρξε έγκλημα και υπήρξε τιμωρία. Ευχαριστούμε όλους σας. Θεωρείτε ότι η ποινή είναι εξοδοτική? Θα μιλήσω. Όχι, δεν είναι εξοδοτική. Ήταν μέσα στα πλαίσια του ιδεχθές εγκλήματος που κάνανε πάνω στον Άλκη και στα υπόλοιπα παιδιά. Θα παραδείξατε μεγάλη αξιοπρέπεια καθ' όλη τη διάρκεια της δικασίας του πρώτης 6 μήνες. Ποια ήταν η πιο δύσκολη στιγμή σας? Ήταν πολλές δύσκολες στιγμές μέσα στο δικαστήριο, κατά τη διάρκεια που δίνανε καταθέσεις κυρίως οι ιατροδικαστές και προσπαθούσα να κρατήσω την ηρεμία μου, την ηρεμία μου μαζί με τη σύζυγο που με συμπαραστάθηκε όλο αυτό το παραδοχρονικό διάστημα. Καταφέραμε και αντέξαμε και νομίζω ότι επήρθε η δικαιοσύνη μετά από την απόφαση του δικαστήριου. Για ένα λεπτό, δικηγόρο.